Κάτι ακούγεται. Έχουν έρθει εδώ πέρα κάποιοι που δεν συνευρίσκονται με γυναίκες και φωνάζουν. Ενώ φαντάζομαι ότι εδώ είναι μαγαζί και αυτοί είναι στα 50 μέτρα και φωνάζουν. Τώρα αυτός νομίζει ότι κάτι κάνει. Εντάξει, δεν συνευρίσκεται με γυναίκα, τι να κάνουμε. Άντε πάλι τα ζώα, ναι. Δεν τραβάει καμιά παχιά να στρώσει. Αυτό, ναι. Δηλαδή, δεν συνευρίσκονται με γυναίκες, έρχονται και ξεδίδουν πάνω μου. Δηλαδή, τι να πεις για αυτό της Αλληνής. Θέλετε να πάμε για καμιά αλητεία με μπουγάτσες και τέτοια, ή θέλετε να πάμε. Δεν ξέρω τι βρίσκει ενδιαφέρον αυτός ο άνθρωπος. Ή θέλετε να πάμε. Πάνε για μεσημεριανό, λέει. Απαντάνε κιόλας σε αυτά που ρωτάω. Τουλάχιστον μου αρέσει γιατί έχουν αλληλεπίδραση με το chat.